Πάμε. Χαίρετε. Καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο στους Gators, γιατί μπορείτε. Ένα ακόμη unboxing. Πολλοί μου ζητήσατε για θέμα ήχου, πέρα των ακουστικών που είχαμε κάνει, μία λύση budget σε φάση σπίτι, πάρτι και τα λοιπά. Φρόντισα, γιατί είμαι ο καλός σας φίλος, να τα έχω όλα έτοιμα και να σας φέρω εδώ στο πανέμορφό μας τραπέζι, πάλι, άλλη μια φορά. Ελπίζω να μην σας έλειψα πολύ, συγγνώμη για κάποια καθυστέρηση των βίντεο και τα λοιπά. Δεν θα μάθω να τριβήσω άλλο, θέλω να προχωρήσω το unboxing. Δεν είναι κάτι διακριτικό. Αυτό που βλέπετε ζυγίζει 15 κιλά, είναι ένα DBS Model 4312, έχει ένα 12 subwoofer και έχει 1, 2, 3 tweeter, το πρώτο αυτό είναι 14, έχει 500W max ισχύ και 300 RMS. Οπότε... 300 RMS, Είναι μπόλικα. Τώρα θα δείξει, θα το τεστάρω και θα πω και μετά σε άλλο βίντεο αναλυτικό και θα σας δείξω επίσης και την απόδοση που έχει στον ήχο και στα αυτά, τι είναι αυτό το ηχείο και αν αξίζει κανείς να το αγοράσει. Προχωράω στο ξέσκισμα της συσκευασίας, το οποίο το κάνω και λάθος. Λοιπόν, έτσι. μου ήρθε η πρώτη μυρωδιά. Ζελατίνη. Εδώ θα χρειαστώ τώρα μια χείρα στο φαγητό τώρα. Λοιπόν, συνεχίζουμε και ελπίζω να είναι από τη σωστή μεριά. Θα ήθελα να το κάνω επαγγελματικά. Είναι η πρώτη φορά που ανοίγω ένα τέτοιο μεγάλο θέμα on camera και μάλλον θα είναι και fake. Ναι, θα είναι και fake. Απλά είμαι και λίγο ηλίθιος. Ανέφερες πόσα κιλά είναι? Είπα είναι 15 κιλά. Ανέφερα. Εδώ μπορούμε να περάσουμε και κάποιον άνθρωπο από τα σύνορα. Κρυφά. Ειδικά αν έχει κάποιον άνω οφειλές στο κράτος. Βρήκα αυτό. Λοιπόν, να καθαρίσω το τοπίο. Αυτό είναι τα στοιχεία μου, δεν σας ενδιαφέρουν αυτά. Το κρατάω γιατί έχει εγγύσει 24 μήνες. Έλα φίλε, έχει την τζόχα απ' έξω. Και πες να είναι, το υλικό κατασκευής πες να είναι MDF, άμα δεν κάνω λάθος. Παιδιά, μην το βλέπετε από όγκο και από τέτοια. Δεν είναι αυτό που νομίζετε. Είναι budget λύση. Budget. Θα σας πω μετά την τιμή. Δεν είναι αυτό που νομίζετε. Μην το έχετε περάσει για κανένα. Έλα. Εδώ έχει χερούλια. Εδώ έχει τσόχα. Μπορεί να έρθει η κάμερα να το δείξει. Αυτή είναι η υφή. Αυτό έχει ένα κακό που είχα κι άλλα στην κατοχή μου με τέτοια επένδυση ηχεία. Είναι ότι μαζεύει πιο εύκολα σκόνες, χνούδια και τα λοιπά. Εδώ από ό,τι βλέπετε είναι μια μεταλλική σιτούλα. Εδώ η επιγραφή του DBS, το tweeter του, το subwoofer και τα δύο τα tweeter κάτω. Τώρα, στα της συνδεσμολογίας. Ξέχασα κάτι πολύ σημαντικό. Η αντίσταση βρίσκεται στα 8 ohm. Η συνδεσμολογία του έχει Simply με χάλκινα καλωδιάκια και με 6,3 χιλιοστά καρφί για να το συνδέσει απευθείας σε κονσόλα ή σε hi-fi ενισχυτή. Τώρα φαίνεται αρκετά στιβαρή κατασκευή, ρε παιδί. Εντάξει, δεν... Πόσο είναι βαρύ? Το δεκάκιλο το έχει περάσει, δηλαδή όσο λέει η συσκευασία μου φαίνεται. Αρκετά στιβαρή, δηλαδή δεν το βλέπω να παραμορφώνεται. Τώρα αυτά από στα πλαίσια και τα συναφή. Τώρα για θέμα έχουμε να το δοκιμάσουμε και τέτοια. Θα το δοκιμάσουμε και θα έχετε στην πορεία αναλυτικό βίντεο. Θα το συνδέσω και σε equalizer αλλά και σε κονσόλα και θα σας πω ακριβώς τις απόψεις μου.
Αυτά προς το παρόν. Θα τα δείτε σε αναλυτικό βίντεο. Αυτά από εμένα. Να μείνετε συντονισμένοι για περισσότερα. Να μας πείτε τι θέλετε να δείτε και αν μπορούμε να το φέρουμε εδώ στην εκπομπή μας. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Καλά μωρέ. Είστε ξεχασιάριδες. Είστε τόσο ξεχασιάριδες. Τι νομίζετε ότι θα κλείσω έτσι το βίντεο γιατί όλα καλά, όλα ωραία? Όχι φίλοι. Ξέχασα να σου πω κάτι πολύ σημαντικό. Την τιμή του. Γιατί χωρίς αυτό δεν θα σε ψήσω να πας στο αγοράσεις. Και δεν θα αναψήσω κανένα. Η τιμή του ανέρχεται στα 57,87 ευρώ χωρίς τα μεταφορικά. Θα σας έφερα βασικά μεταφορικά μόνο μεταφορική, γιατί η courier παρά είναι. Αυτά από μένα. Οριστικό γεια σας, δεν σας ξενοχλώ τώρα. Πηγαίνετε, ρίξετε ύπνο, δεν ξέρω τι θα κάνετε στις δουλειές σας. Τα λέμε.